Κάποιοι να πούνε φτάνει η προσευχή, μήπως είναι λίγοι, μήπως πρέπει να κάνουμε και δράση. Η προσευχή θα σε φωτίσει και πώς θα δράσεις. Δεν μπορείς να δράσεις χωρίς προσευχή. Σε έκανε ο διάβολος αεροπλάνο. Αυτό θέλει. Να μην προσευχόμαστε, αλλά να τρέχουμε, να σώσουμε τους άλλους. Υπάρχει και ιεραποστολικό δαιμόνιο. Δεν σε ενδιαφέρει. Κινδυνεύει ο τάδε, χάνει την πίστη του ο τάδε. Τι χριστιανός είσαι εσύ, με τον εαυτό σου ασχολείσαι. Είναι από τις πιο ωραίες μεταμφιέσεις του διαβόλου η αγάπη για τους άλλους. Ο διάβολος μόνο για αγάπη μιλάει. Η αγάπη είναι το αγαπημένο ρούχο του διαβόλου και έτσι την πατάμε όλοι. Θέλεις να σώσεις τους άλλους, αγαπάς τους άλλους, θέλεις να βοηθήσεις τους άλλους, ξεκίνα από τον εαυτό σου. Όλοι οι ιεραπόστολοι της Ορθόδοξης Εκκλησίας δεν είναι σαν τους ιεραποστόλους άλλων θρησκειών που πάνε εξοπλισμένοι με κοσμικά μέσα και απλώνουν την πίστη τους. Ο Ορθόδοξος Ιεραπόστολος ξεκινάει από το «Είσελθε ένδοθεν του ταμείου σου». Καθάρισε πρώτα τον εαυτό σου. Διαφορετικά θα μοιάζεις με τους τάφους που αστράφτουν από τα μάρμαρα και θα θαυμάζει ο άλλος τη λάμψη του ενός του άλλου που θέλει να έχει δράση. Και μέσα λέει θα είστε γεμάτοι σπουλίκια και κόκαλα και αράχνες. Όλοι οι Ορθόδοξοι Ιεραπόστολοι είναι Άγιοι. Ξεκινήσαν από τον εαυτό τους. Λέμε ο Άγιος Κοσμάς, ο Άγιος Κύριλλος, ο Άγιος Μεθόδιος. Γίνανε πρώτα αυτό που γίνανε, προσέξτε το αυτό, και μετά κάνανε αυτό που κάνανε. Και τώρα ο τεμπέλης χριστιανός λέει, μα δεν πρέπει να τρέξω, δεν πρέπει να δράσω, φτάνει μόνο η προσευχή. Μα η προσευχή θα σου δείξει προς τα πού να τρέξεις και με τι τρόπο θα δράσεις. Έκανε ο Μέγας Βασίλειος την Βασιλιάδα. Δεν είναι δραστηριότητα αυτή, δεν είναι αγάπη για τον κόσμο. Τι σχολές για επαγγέλματα έκανε, να υπάρχουν, να μαθαίνουν οι νέοι επαγγέλματα, να μην μένουν άνεργοι. Τι νοσοκομεία, τι δεν είχε κάνει. Και όλοι οι τεμπέληδες χριστιανοί κοιτάνε ακριβώς αυτό. Τι έκανε ο Μέγας Βασίλειος, είδατε τι δράση έκανε. Ο τεμπέλης χριστιανός. Γιατί ο χριστιανός που προσεύχεται θα τον φωτίσει ο Θεός και θα του πει, γιατί βλέπεις το μισό μέρος της ζωής του Μεγάλου Βασιλείου και δεν βλέπεις αυτό που προηγήθηκε. Το ότι κρεμότανε από τις μασχάλες στις σπηλιές στην Μικρά Ασία και προσευχότανε και αγρυπνούσε και έκλαιγε και έγινε ό,τι έγινε και μετά έκανε αυτό που έκανε. Κοιτάμε κατευθείαν το μέρος που έχει το χειροκρότημα. Τρελαινόμαστε για παρελάσεις. Να φαινόμαστε. Είμαστε δραστήριοι χριστιανοί. Πρέπει να σώσουμε τον άλλον. Εσύ που δεν έχεις σώσει τον εαυτό σου. Και για να μην σε αφήσει ο διάβολος να διορθώσεις τον εαυτό σου, σου λέει διόρθωσε τους άλλους. Δεν έχεις αγάπη. Αν έχεις αγάπη, γίνεσαι όπως σε θέλει ο Χριστός. Και θα έχει η γυναίκα σου έναν άντρα που δεν είναι νευρόσπαστο. Θα έχουν τα παιδιά έναν πατέρα που δεν έχει θυμό. Θα έχουν φίλοι έναν φίλο που δεν έχει σαλτάρι. Από αγάπη για τους άλλους φρόντισε τον εαυτό σου. Και αν σωθείς εσύ, θα σωθούν χιλιάδες γύρω σου, λέει ο Άγιος Σεραφείμ του Σάρου. Δεν υπάρχει ατομική σωτηρία στην πίστη μας. Αυτό είναι καθαρά βουδιστικό. Δεν είμαστε άτομα. Είμαστε πρόσωπα, στραμμένοι προς την όψη κάποιου άλλου. Στραμμένοι προς τον Θεό, προς τις εικόνες του Θεού. Δεν μπορείς να σωθείς μόνος σου. Μόνος του σώθηκε ο Άγιος Παΐσιος. Μόνος του σώθηκε ο Άγιος Πορφύριος. Μόνος του σώθηκε
Ο Άγιος Ιωσήφ που ανεκηρύχθηκε χθες προχτές. Μόνος του σώζεται ο Εφραίμ της Αριζόνας. Ξεκινήσανε από τον εαυτό τους, γι' αυτό μπορούν και σώζουν άλλους. Το να λες, δηλαδή δεν πρέπει να δράσω, έχεις ήδη νικηθεί. Γιατί η δράση σου θα είναι επικίνδυνη για την Εκκλησία και για τους δικούς σου. Γιατί θα είσαι εσύ με τα χάλια που έχεις. Αυτός που δραστηριοποιείται. Διόρθωσε τον εαυτό σου. Και μετά και χωρίς να θέλεις, ο Θεός θα σε κάνει ιεραπόστολο. Όταν μου λέει ο γέροντας Εφραίμ της Αριζόνας, πήγα πάνω στον Άθωνα, μου έδωσε ο γέροντάς μου, ο Ιωσήφ, ο ησυχαστής, ένα κουρελάκι, εννοούσε μια μικρή κουρελού, μου έδειξε μια τρύπα σε ένα βράχο και μου είπε, εκεί θα μένεις. Είπα να είναι ευλογημένο. Μπήκα μέσα στη σπηλίτσα και είπα, πέθανες και είσαι στον τάφο σου. Και αυτή τη στιγμή πεθάνανε για μένα και η μάνα μου και ο πατέρας μου και τα αδέρφια μου και το χωριό μου και η πόλη μου και η πατρίδα μου και ο κόσμος όλος. Βρε τον εγωιστή, θα πει αυτός που θέλει δράση. Τον εαυτούλη του κοιτάει. Τον εαυτούλη του κοίταξε. Τον εαυτούλη του έσωσε. 4 μοναστήρια γέμισε στο Άγιον Όρος. 10 γυναικεία στήριξε στην Ελλάδα ή ίδρυσε από τα θεμέλια στην Ελλάδα, 20 στην Αμερική. Έγινε αυτό που ήθελε ο Θεός και εκείνος που δεν ήξερε καν αν υπάρχει Αμερική, τον πιάνει ο Θεός από τα μαλλιά και τον εστέλνει στην Αμερική. Ούτε τη γλώσσα δεν ξέρει, ούτε να μιλήσει δεν ξέρει. 30 χρόνια είναι στην Αμερική και κάθε 10 χρόνια μάθαινε μια λέξη. Yes, no, okay. Ούτε αγγλικά ξέρει. Και σώζει χιλιάδες κόσμο. Πώς το κατάφερε αυτό? Πώς κατάφερε ο Παΐσιος να σώζει χιλιάδες κόσμο? Χωρίς να τρέχει, να κάνει δράση, να παίρνει μέρος σε συνελητήρια, να τα βάζει με θεολόγους, να τα βάζει με μητροπολίτες, να τα βάζουν με πατριάρχες. Τα βάλαν με τους πατριάρχες του κακού που έχουμε μέσα στο μυαλό μας και στην καρδιά μας. Τα βάλαν με τους άρχοντες του κακού που είναι μέσα στο μυαλό μας και στην καρδιά μας. Τους νικήσανε, γίνανε όπως τους θέλει ο Θεός. Είμαστε τα χέρια του Θεού. Ο Θεός δεν σώζει για της βίας. Εμείς εμποδίζουμε τον Θεό να κάνει τη δουλειά Του. Εκείνος που νόμιζε ότι θα πεθάνει σε μια σπηλιά, του στέλνει ο Θεός μια αρρώστια στο πόδι, τον επάνε σηκωτό Αμερική. 7 ώρες χειρουργείο. Να πως βρέθηκε στην Αμερική, ήθελε δεν ήθελε. Να πως έκανε ο Θεός τη δουλειά Του μέσα από ένα ανθρωπάκι που ούτε να μιλήσει δεν ξέρει. Αυτό που έκανε είναι κάτι πέρα από κάθε λογική. Ποτέ η ιστορία δεν είδε ένα άτομο να στήριξε ή να ίδρυσε πάνω από 30 μοναστήρια, ούτε η ιστορία του Πάπα, ούτε κανενός. Και δεν είναι ο ρήτορας για να πεις ότι παρασέρνει τα πλήθη με την ευγλωτία του, ούτε να μιλήσει δεν ξέρει, όχι τα αγγλικά, ούτε ελληνικά, του δημοτικού είναι. Του δημοτικού είναι. Πώς λοιπόν το κατάφερε αυτό? Είναι ο Θεός που μέσα από αυτό το ανθρωπάκι κάνει τη δουλειά Του. Πώς τα κατάφερε ο Πατήρ Παΐσιος? Του δημοτικού είναι. Μα ξέρετε πόσο με νευριάζει αυτό? Δεν μπορώ να το χωνέψω. Όλοι οι τελευταίοι Άγιοι της Εκκλησίας μας, ζωντανοί και κεκοιμημένοι. Ο Παπαγιώργης ο Κρασιλίδης, ο Ιάκωβος ο Τσαλίκης, ο Εφραίμ της Αριζόνας, ο Πορφύριος, ο Παΐσιος, όλοι του δημοτικού. Και εμείς μαθαίνουμε, φορτωνόμαστε και πτυχία και μετά πάμε στον αγράμματο του δημοτικού και λέμε Άγιε του Θεού, πρέσβευε υπέρ εμού, πες και μια κουβέντα και για μέρα μπας και σωθώ. Να τα βράσεις στα πτυχία σου και να τα βάλεις μπλάστρι. Εμείς είμαστε ιεραπόστολοι. Πρέπει να δράσουμε, πρέπει να ενδιαφερθούμε, πρέπει να τρέξουμε, να κάνουμε συλλαλητήρια. Τι χριστιανός είσαι? Φτάνει η προσευχή? Αυτή είναι η παγίδα του διαβόλου. Θα ξεκινήσεις από την προσευχή.
Και όταν η προσευχή σου γίνει σαν την προσευχή του Εφραίμ της Αριζώνος, του Ιωσήφ του Ισυχαστή και του πατέρα Παΐσιου, δεν θα χρειάζεται να τρέχεις εσύ στους άλλους, θα έρχονται οι άλλοι σε σένα. Έτσι σας κοροϊδεύει ο διάβολος. Να τρέχετε, όχι παλουκώσου εκεί που είσαι και κοίταξε τα χάλια σου τα μαύρα, αλλά τρέχε να σώσεις, να βοηθήσεις, να φωτίσεις, να γιατρέψεις. Εσύ ο τυφλός να πεις στους άλλους πώς θα δούνε. Εσύ ο άρρωστος να πεις στους άλλους πώς θα βρούνε την πνευματική τους υγεία. Έτσι μας κοροϊδεύει ο διάολος. Μα δεν έχεις αγάπη. Η αγάπη είναι το αγαπημένο ρούχο του διαόλου. Μόνο για αλήθεια δεν μιλάει. Δεν φοβάται μόνο την αγάπη. Υποκρίνεται την αγάπη. Για αλήθεια δεν θα μιλήσει ποτέ. Και η αλήθεια είναι αυτή που λέει η Εκκλησία με το στόμα των Αγίων. Καθαρθήνε δι πρώτον ή τα καθάρε. Φωτιστήνε δι πρώτον ή τα φωτίσε. Ιαθήνε δι πρώτον ή τα ιάσε. Πρώτα θα φωτιστείς εσύ, μετά θα πεις στους άλλους πώς θα δούνε. Πρώτα θα γιατρευτείς εσύ, μετά θα ξέρεις πώς θα γιατρέψεις στους άλλους. Πρώτα θα καθαριστείς εσύ, μετά θα καθαρίσεις τους άλλους. Όχι να είσαι συλλερωμένος από αμαρτίες και κακομοιριές και να πας να κάνεις το συμβουλάτορα στους άλλους. Ο άλλος επευγαίνει δεν θα λέει τίποτα, αλλά από μέσα του θα λέει, αν ήξερες πώς γίνονται αυτά που λες, θα τα έχεις κάνει εσύ πρώτος. Να πώς η ύπαρξή μας ακυρώνει τα λόγια μας και αχρηστεύει τις προσπάθειές μας. Αγαπάμε τους άλλους. Κύριε Σου Χριστέ λέσαι με, Κύριε Σου Χριστέ λέσαι με, Κύριε Σου Χριστέ λέσαι με. Χριστέ μου, προφύλαξε τους άλλους από μένα, αν αγαπάμε τους άλλους. Γι' αυτό λένε και οι πατέρες της Εκκλησίας, με τα πάντων αγάπη έχει, από πάντων δε απέχει. Κράτα μια απόσταση και άσε τις πολλές αγάπες κατά μέρος. Γιατί ακριβώς επειδή δεν είμαστε όπως μας θέλει ο Χριστός και έχουμε ένα σωρό πάθη και η αγάπη που έχουμε είναι γεμάτη πάθη. Δεν είναι η αγάπη του Χριστού. Γι' αυτό βλέπεις και τη μάνα που αγαπάει τα παιδιά να καταστρέφει τη ζωή και την οικογένεια του παιδιού της. Και ο πατέρας που αγαπάει το γιο να διαλύει την οικογένεια του γιού του. Σε αγάπη μεταμφιέζει το διάολος. Αφήστε αυτές τις αγάπες κατά μέρος. Κοιτάξτε να αποκτήσετε την αγάπη του Χριστού. Και η αγάπη του Χριστού έχει και σεβασμό για τον άλλον. Δεν βλέπει τον άλλον σαν κάποιον που έχει πάντα την ανάγκη σου και τις δραστηριότητές σου και τον φωτισμό σου. Αγαπάμε τους άλλους, να αρχίσουμε από τον εαυτό μας, ώστε να ξέρουμε τι θα δώσουμε στους άλλους. Γιατί στους άλλους δεν δίνουμε αυτό που έχουμε. Δίνουμε αυτό που είμαστε. Εμάς θα θυμώνται. Τα λόγια είναι αέρας και πανιστός. Τι σας έλεγε ο δάσκαλος στο δημοτικό, δεν το θυμόσαστε. Τον δάσκαλο όμως τον θυμόσαστε. Θέλετε λοιπόν να σώσετε τους άλλους. Μπράβο και πολύ καλά κάνετε και πρέπει να θέλετε. Ξεκινήστε από ένα τηλέφωνο στον παπά. Πότε να έρθω να εξομολογηθώ. Ξεκινήστε από το Κύριε Σου Χριστέ λέσαι με. Ξεκινήστε τη δράση από τα χάλια σας πρώτα. Και μετά, και να μην θέλετε, θα σας στείλει ο Θεός προς τους άλλους.